τελώνια φίλε μου, περίεργα είναι ρούχα, με ευκολία τα φοράς, δύσκολα όμως θα τιμάς. Ξενιτεμένος και έρημος στη ξενιτιά γυρίζω, ξενιτεμένος και έρημος στη ξενιτιά γυρίζω, τις πίκρες και τα βάσανα μπροστά μου αντικρίζω, τις πίκρες και τα βάσανα μπροστά μου αντικρίζω. Θυμήθηκα εσένα απ' τα πολλά τα βάσανα που τράβαγα στα ξένα, απ' τα πολλά τα βάσανα που τράβηξα στα ξένα. Μάνα μου πίνω το κατοστάρι, το δεύτερο ύστερα και το τρίτο πάλι, το δεύτερο ύστερα και το τρίτο πάλι. Μανούλα μου είναι μεγάλος πόνος, εδώ μέσα στη ξενιτιά να την περνάω μόνος, εδώ μέσα στη ξενιτιά να την περνάω μόνος. Γεια σας. Σήμερα δεν έχουμε όπως τις άλλες φορές ένα καλεσμένο. Παρά έχουμε τρεις. Έχουμε δηλαδή μια οικογένεια. Έχουμε τον μπαμπά και τους δύο γιους. Έχουμε τον Γιώργη τον Ξιντάρη, τον Αντώνη και τον Θοδωρή. Είναι η θρυλική τριάς της Κοπέλου, κατά το θρυλική τετράς του Πειραιώς. Είδατε και θα δείτε και στη συνέχεια τι σημαίνει η οικογένεια Ξιντάρη. Εγώ ήξερα τον Γιώργη, μετά είδα τους μικρούς πιτσιρικάδες, τώρα οι μικροί μεγαλώσανε. Εμείς, Γιώργη, δεν μεγαλώσαμε. Καλώς όρισες. Αχ, γεια σας. Εμείς μένουμε σταθερά. Σταθερά, έτσι. Σταθερή αξία. Εμείς οι δύο, πολλά χρόνια. Να σου πω, Γιώργη, θέλω, παιδιά, όποτε θέλετε, μιλάτε, παρεμβαίνετε, ό,τι θέλετε εδώ. Αν δείτε και δεν λέει κάτι. Να γίνεται, ναι. Αν δεν λέει κάτι καλά ο μπαμπάς, πετάγεστε και λέτε. Διορθώστε με, ναι. Ναι, διορθώστε. Σκόπελος. Σκόπελος. Πάντοτε Σκόπελος. Πάντοτε Σκόπελος.
Το αγαπημένο μου νησί, από εκεί είμαι. Από εκεί γεννήθηκε. Ναι. Και μάλιστα γεννήθηκε στις 28 Οκτώβρη. Ναι. Έτσι. Ναι. Σημαντική μέρα. Σημαντική μέρα. Όχι. Όχι, ρε. Εσύ λοιπόν γεννήθηκες εκεί και κατέβηκες 15 χρονών στην Αθήνα. Ναι. Κανένας από την οικογένεια μουσικός. Κανείς. Κανείς, έτσι. Τίποτα. Καμία σχέση. Η Σκόπελος βέβαια δεν έχει και. Δεν ακούω την νησιώτικα εκεί. Όχι. Εντάξει, η Σκόπελος είναι ένα νησί το οποίο είναι από παντού, από όλη την Ελλάδα, αν το θέλεις, ας πούμε. Από τα άγραφα. Και δηλαδή τα επίθετα εκεί πέρα είναι Ναούμ, ξέρω εγώ, Αγραφιώτης. Είστε μεικτοί δηλαδή. Ναι, ανακατωμένοι. Ναι. Και οι στολές σας, τώρα για να πάμε, δεν είναι νησιώτικες. Όχι. Καμία σχέση. Όχι. Είναι τσολιάδες. Τσολιάδες. Εκεί δηλαδή τα ακούτε ρεμπέτικα σμυρνέικα. Ναι. Ρεμπέτικα σμυρνέικα. Ναι. Έτσι. Οπότε εκεί μπολιάστηκε από αυτό το μικρόβιο. Τα γραμμόφωνα, ναι. Τα γραμμόφωνα. Ναι. Που ακούγατε, πηγαίνατε εκδρομές στις ελιές, μου λίγες και Ναι. Και το γραμμόφωνο. Με το γραμμόφωνο. Ναι. Και τι, ρεμπέτικα. Ρεμπέτικα, ναι. Ποιος τα κουβάλισε τα ρεμπέτικα στο Σκόπελο? Είχαμε και ναυτικούς. Είχατε ναυτικούς ακριβώς. Σωστά, είχατε ναυτικούς. Και βέβαια κατεβαίνεις στην Αθήνα 15 χρονών. Ναι. Και δουλεύεις οικοδόμος. Οικοδόμος, ναι. Βέβαια, τι θα δούλευες, ο πληστής. Έλατε. Και πώς μπλέκεσαι με τον μπουζούκι? Την πρώτη φορά που ήρθα στην Αθήνα και κάθισα 3 μήνες, λέω θα πάω στη Σκόπελο. Δεν αντέχω άλλο εδώ. Εδώ είναι Τώρα μέσα στρατόπεδο δεκαετίας συγκεντρώσεως. 60, έτσι. Μέσα δεκαετίας Ναι. 60 μιλάς. Ναι. Λοιπόν, και κάποια στιγμή περνάω από την Ομόνια, είχα 1500 δραχμές στην τσέπη μου να πάω στη Σκόπελο. Και 15 χρονών. ναι, Μάλιστα. και βλέπω από κάτω και στην Ομόνια το μαγαζί που είχε τα μπουζούκια, λέω να πάω να το πάρω. Μπαίνω μέσα, που έχει το μπουζούκι, 500 δραχμές και η θήκη 1 εκατοστάρικο. Όχι εκεί πέρα, πήγα στο δωμάτιο, ναι. Πήγα στο δωμάτιο και άρχισε και γρατζούναγα. Δάσκαλος κανείς. Κανείς. Όμως έκανες επαφή με τους παλιούς ρεμπέτες. Βέβαια. Και ο Τσιτσάνης, θυμάμαι που μου είπες ότι ήταν ο μόνος που σου είπε ό,τι μπορείς κλέψει. Ναι. Ο Τσιτσάνης και ο Κυρομίτης. Και ο Κυρομίτης. Ναι. Ο Στέλιος. Ναι, ναι. Όλοι οι άλλοι, μόνος. Και ο Γεννίτσαρης. Δηλαδή το 83 που βρεθήκαμε με τον Γεννίτσαρη. Αργότερα μιλάμε. Αργότερα, ναι. Θέλω να σου πω για τους δασκάλους αυτούς τους παλιούς. Μου έχει πάρει μια κοπέλα φίλη μου από τη Σκόπελο, ένα σάζι. Δεν ήξερα, μετάστα. Πώς κουρδίζεται, ξέρω εγώ. Και ρωτάω τον Μιχάλη τον Γεννίτσαρη, το συγχωρημένο. Μάθε μου, ξέρω. Όχι. Μόνος. Μετά που γνωριστήκαμε καλύτερα, ας πούμε, εντάξει. Παίξαμε σε μια ταβέρνα μαζί, στο Μινόρι μαζί ήμασταν. Μετά συνεργάστηκες, ναι. Ναι, εντάξει. Και είμαι παλιός, δηλαδή πιο το ρούκουνα, τη ρόζα πρόλαβα, ξέρω. Κάτσε, θα τα πούμε αυτά με τη σειρά. Οπότε αρχίζεις, το παίρνεις το μπουζούκι και αρχίζεις. Ακούτε τώρα κι εσείς. Διότι εσείς είστε εκολαπτώμενοι. Τι εκολαπτώμενοι, έχετε βγει εσείς. Τώρα, ναι. από το τζάμι
Ελλάς που είναι γνωστός και ώρες το κοιτάζει, φωνάζει το φτωχό μπεκρί στο μαγαζί κι ο ίδιος το κερνάει. Φωνάζει το φτωχό μπεκρί στο μαγαζί κι ο ίδιος το κερνάει. Παίρνεις το μπουζούκι, αρχίζεις να μελετάς μόνος σου. Ναι. Πας φαντάρος το 72. 71. 71 πας φαντάρος. Ναι. Και απολύεσαι και δουλεύεις για πρώτη φορά μετά όταν απολύθηκες στη Σκόπελο. Τότε. Για πρώτη φορά δούλεψα σε ένα μαγαζί στην Πλάκα. Με τον Πριν τη Σκόπελο. Ναι. Με τον Παναγιώτη το Λαδόπουλο. Ναι. Αυτός έπαιζε στο φεγγάρι στην Ισικλέος. Τον συνόδευα στην κιθάρα εγώ. Μπουζούκι. Ναι, μπουζούκι και κιθάρα δηλαδή. Στο διάλειμμα δε που κατέβαινε αυτός να κάνει, έπαιρνα εγώ το μπουζούκι και έπαιζα. Και εκεί άκουσα πρώτη φορά τη φωνή μου από το μικρόφωνο. Μόνος σου, έτσι. Μόνος μου. Ταβέρνα. Σαν κέντρο έτσι, μπουάτ, Ναι. το πούμε. Και εκεί άκουσα τη φωνή μου πρώτη φορά και είπα και ένα τραγούδι του Μάρκου. Πρώτο τραγούδι του Μάρκου είπες. Πρώτο, τι μου ωφελούν οι άνοιξες. Α, είπες και πολύ καλό τραγούδι. Βρήκες να πεις τραγούδι. Τι μου ωφελούν οι άνοιξες και ομορφιές του κόσμου. Και δεν άκουσα τη φωνή μου και δεν καταλάβαινα. Τι γίνεται τώρα. Και εκεί ήταν η πρώτη σου επαφή με τον κόσμο. Ναι. Και μετά στη Σκόπελο πότε ανεβαίνεις και παίζεις. Σκόπελο το 72-73. Και η αποδοχή ήταν πολύ μεγάλη. Τεράστια. Εκεί βέβαια, Γιώργη, μιλάμε για καλοκαίρι. Ναι, καλοκαίρι. Δεν βιοποριζόσουν όμως από τη μουσική, δεν ήταν. Όχι, οικοδομή. Οικοδομή. Και έπαιζες και μπουζούκι. Ναι. Σκόπελο. Χειμώνα Αθήνα. Χειμώνα Αθήνα, ναι. Οικοδομή και το χειμώνα. Βέβαια. Πότε σταματάει ο Οξυντάρης και λέει εντάξει, δεν γίνεται και νύχτα και μέρα. Σταμάτησα περίπου το 78-79. Τότε είπες δεν βγαίνει άλλο. Ναι. Και αποφασίζεις ότι τώρα πια εγώ θα ακολουθήσω τη δουλειά του μουσικού και του τραγουδιστή. Έτσι. Τα ρεμπετάδικα είχαν αρχίσει. Είχαν Όχι, αρχίσει. η ρεμπέτικη ιστορία ήταν. Η ρεμπέτικη ιστορία ήταν το πρώτο μαγαζί που πάει στην Αθήνα. Αυτό πρέπει να ήταν μετά τους σεισμούς του 81, δεν ήταν. Έτσι. Τότε, Με τους σεισμούς. Με τους σεισμούς, μπράβο, καλά το θυμάμαι. Και, το 81, ναι. Και μπαίνεις εκεί. Ναι. Και, όπου ήταν φοβερή επιτυχία. Όλη η Αθήνα πέρασε, όλος ο καλλιτεχνικός κόσμος, ηθοποιοί, τραγουδιστές, πάντες. Μονίμως γεμάτο. Μονίμως γεμάτο. Μόνο η Αλίκη Βουγιουκλάκη δεν πέρασε, της είχαμε κλείσει τραπέζι και εκείνη τη μέρα χιόνισε. Ναι. Με πήρε ο συγχωρημένος ο Βερλέγκας τηλέφωνο και ο Ηλίας, ο λογοθέτης. Μου λέει ακύρωσε το τραπέζι γιατί. Εκεί παίζατε σκέτα, Γιώργη. Σκέτα. Την πρώτη χρονιά παίζαμε σε σκαμπό. Ούτε πάρκο είχαμε κάνει. Εγώ θυμάμαι, φοιτητής ήμουνα τότε, δεν εννοείται να είναι κάποιος φοιτητής και να μην περάσει 2 φορές την εβδομάδα από εκεί. 2 φορές την εβδομάδα να περάσει από εκεί, βέβαια δεν μπορούσε να σηκώσει να πιει το ποτήρι, ήσουν έτσι, τον πολύ κόσμο. Και κάπνα. Κάπνα. Και κάθε τόσο έλεγε ο πατέρας σας, επειδή φωνάζετε, άφηνε το μπουζούκι στην καρέκλα έτσι εδώ. Κάνετε ησυχία να συνεχίσουμε. Ναι. Δεν τα έκανες, έτσι δεν είναι. Και τώρα το κάνω. Και τώρα το κάνω. Τώρα το κάνω στην Ανατολή. Αυτό είναι αυτές είναι καλή συνήθεια και πρέπει να τις συνεχίζεις. Να
τα παλιά και να έρθω σε μεράκι. Να νοσταλγήσω τα παλιά και να έρθω σε μεράκι. Ξανθούλα π' αγαπώ, μα ποια είναι δεν το λέγω. Και μια ξανθούλα π' αγαπώ, μα ποια είναι δεν το λέγω. Λιγάκι σαν τη θυμηθώ, σαν το παιδάκι κλαίγω. Λιγάκι σαν τη θυμηθώ, σαν το παιδάκι κλαίγω. Της μάνας μου το σπίτι, κι αυτήν εγώ αρνήθηκα της μάνας μου το σπίτι. Και με παραπονό πικρό γυρνώ σαν τον αλήτη. Και με παραπονό πικρό γυρνώ σαν τον αλήτη. Φίνο μπουζουκάκι, τραγουδιά όμορφα θα πω με φίνο μπουζουκάκι. Να νοσταλγήσω τα παλιά και να έρθω σε μεράκι. Να νοσταλγήσω τα παλιά και να έρθω σε μεράκι. Κάνεις και την Ανατολή. Ναι. Στη Σκόπελο. Ναι. Καλά, τα θυμάμαι. Ναι. Το 82 κάνεις Ανατολή. Όπου την έκανε, όταν λέμε την έκανες, εννοούμε την έκανες. Μόνος σου. Εγώ το χτίσα, ναι. Εσύ, τα πάντα. Ναι, τα πάντα. Τις προάλλες μας έδειξε η μάνα μια φωτογραφία που από την Ανατολή τότε παλιά και δεν υπήρχαν ούτε σκαλιά ούτε τίποτα. Ήταν δηλαδή χώμα σκέτο. Και δεν καταλάβαινες. Να το βλέπουμε τώρα, ας πούμε, και εντάξει, λέμε τι έκανε. Τι έχτισε και. Εσύ, αυτό Γιώργο ήταν οικόπεδο. Και τι ήταν. Οικόπεδο. Πεταλίτης κάτω ήταν. Μπάρωσε εκεί, έχτισε τα βραγές με πέτρα. Διαμόρφωσε τα σκαλοπάτια. Και άρχισες και δούλευες στην Ανατολή τα καλοκαίρια πια. Ναι. Όπου η καθημερινότητά σου ήταν ξυπνάμε το πρωί, ψωνίζουμε, πάμε, πλένουμε αυτά που αγοράσαμε, τα μαγειρεύουμε. Το απόγευμα με το ποτιστήρι για το χώμα. Για το χώμα, γιατί θα σηκωθεί κουρνιαχτό αμαρτικόσμος. Κάναμε τα μεζεδάκια σπίτι στη μάνα μου, στο ταψάκι μέσα, καλαμαράκια, τη γαγίζαμε, λέμε. Ναι. Τώρα οι πιπεριές. Ό,τι μπορούσε. Ναι, λίγα πράγματα τέλος πάντων. Μαζευόταν κόσμος. Ναι. Και γινόταν γλέντι. Και αφού σερβίριζες, έλεγες τώρα θα παίξω κιόλας. Ναι. Με την ποδιά την άσπρη. Έχεις φωτογραφία με την ποδιά την άσπρη να παίζεις? Δεν ξέρω. Όχι. Αυτό βέβαια κράτησε πόσα χρόνια? Κράτησε 4 χρόνια. Με αυτόν τον τρόπο. Ναι. 4 χρόνια. Ναι. Και δούλευες καμιά 150, 120 σίγουρα μέρες. Ναι. Συνεχώς. Ναι. Χωρίς ρεπό, χωρίς τίποτα. Τίποτα. Όπως και τώρα δηλαδή. Και τώρα βέβαια είναι κάπως διαφορετικά τα πράγματα. Όχι, μην το λες. Εγώ μαγειρεύω πάλι. Το ξέρω, αλλά τώρα η Ανατολή. Σκέψου ότι ήρθε και το BBC στην Ανατολή. Ναι. Ήρθε και το BBC. Πες μου, για σένα η Ανατολή τι είναι? Όλη μου ζωή. Όλη σου ζωή. Όλη μου ζωή. Έχεις περάσει εκεί χαρές, πίκρες, μοναδικές στιγμές. Δηλαδή και κλειστή να είναι η Ανατολή, εγώ θα πάω να κάτσω έξω στην πεζούλα. Έτσι. Και να δεις το πέλαγος. Να δω το πέλαγος. Είναι όμως και μοναδική. Τοποθεσία. Μοναδικό σημείο. Ναι. Είναι μοναδικό σημείο. Είναι τέλεια. Είναι και το σήμα κατά τεθέν. Δηλαδή, όποιος πάει στη Σκόπολη και έρχεται και του λέει πήγε στην Ανατολή, λέει πώς δεν πήγα. Δεν υπάρχει κάτι να πει δεν πήγα. Έτσι είναι.
Γιατί είναι ταβερνάκι, είναι φτηνά για το λαϊκό τον κόσμο, δεν έχουμε ακριβά πράγματα. Τα τραγούδια είναι συγκεκριμένα που παίζονται. Έτσι, μπράβο. Ούτε μικρόφωνο, ούτε. Έτσι, μπράβο. Ναι. Εγώ όταν είχα πρωτοέρθει στην Ανατολή ο Θοδωρής, δεν φτάναν τα δάχτυλά του στην κιθάρα. Τώρα φτάνουν και πέρα αυτά. Τώρα περισσεύουν. Ο Αντώνης ήταν ο μαέστρος τότε, έπαιζε. Έψαχναν όμως, μου έλεγε από τότε, ξέρετε, μου έλεγε ο πατέρας σας, μου έλεγε. Βρήκαν οι πιτσιρικάδες ένα τραγούδι. Είχατε πλάκες, είχατε σπίτι. Είχαμε κασέτες. Κασέτες. Δίπλα από την κουζίνα της μάνας μας, πάνω. Της Ευγενίας, να πούμε τη μεγάλη απούσα, έτσι. Την κολόνα της οικογένειας. Ευγενία, ναι. Και καθόμουν μπροστά στο μαγνητόφωνο να βγάλουμε κανένα τραγούδι και μας έδερνε. Μας φώναζε. Να μην κολλήσουμε κι εμείς το μικρόβι. Να βγάλετε, για να περάσετε στο πανεπιστήμιο. Είστε και συνάδελφοι, βέβαια, κανονικά. Και μάλιστα στο παλιό μας σπίτι στη Σκόπελο είχε ένα στενό ακριβώς δίπλα από το σπίτι και πηγαίναμε και δεν ξέρω, εκεί κατουράγανε γατιά ή κάτι τέτοιο, αλλά μύριζε πολύ άσχημα, βρώματη, αλλά πηγαίναμε με τον Αντώνη, εγώ με την Περλέ και ο Αντώνης με τον Παγλαμά και ποιο τραγούδι έρχεσαι εσύ? Θυμάμαι το τραγούδι που έλεγα εγώ, το «Πολύ σαν τράπηκα μιλάς». Πολύ σαν τράπηκα μιλάς. Πώς πρέπει να τραγουδήσεις το «Πολύ σαν τράπηκα μιλάς»? Δεν θυμάμαι καν. Απλώς θυμάμαι μόνο ότι έλεγα το τραγούδι αυτό. Στην Αθήνα ξενυχτώ, για σένα είναι μικρό μου και κάθε μέρα εγώ για σε βραμάναμαν βρίσκω το διάβολο μου και κάθε μέρα εγώ για σε βραμάναμαν βρίσκω το διάβολο μου. Σένα ναι πίνω κρασί, για σένα ναι σουρώνω, για σένα βράδυ ναι σαν βραμάναμαν πίνω και μαραζώνω, για σένα βράδυ ναι σαν βραμάναμαν πίνω και μαστουρώνω. Τα βρε Αθηναίησα, τα κόλπα σου μη κάνεις, με μένα ναι που έπλεξες βραμάναμαν, πέρα δε θα τα βγάλεις. Με μένα ναι που έπλεξες βραμάναμαν, πέρα δε θα τα βγάλεις. Τα βρε Αθηναίησα, τα κόλπα σου μη κάνεις, εμένα ναι που έπλεξες βραμάναμαν, πέρα δε θα τα βγάλεις. Με εμένα ναι που έπλεξες βραμάναμαν, πέρα δε θα τα βγάλεις. Θέλεις βραθυναίησα μαζί μου για να ζήσεις και τη φωτιά που μ' άναψες βραμάναμαν πρόσεξε να τη σβήσεις και τη φωτιά που μ' άναψες βραμάναμαν πρόσεξε να τη σβήσεις.
από τη ζωή κυνηγημένος, μέσα στα κουρέλια του χωμένος. Από τη ζωή κυνηγημένος, μέσα στα κουρέλια του χωμένος. Ζούσε μες σε πλούτη και παλάτια, μα το ξεγελάσανε δυο μάτια. Πήρε το κατήφορο μοιραία και έχει την κατάτια του παρέα. Πήρε το κατήφορο μοιραία και έχει την κατάτια του παρέα. Κατά τα γεφύρια σαν κοιμάται μια αγάπη πάντοτε θυμάται, το γλυκό και ψεύτικο φιλί της κι όλος κλαίει ο αλήτης. Το γλυκό και ψεύτικο φιλί της κι όλος κλαίει ο αλήτης. Να σου πω, ο γιος ο Θοδωρής παίζει μπουζούκι με ένα πολύ περίεργο τρόπο. Έτσι. Δεν νομίζω να υπάρχει άλλος να παίζει έτσι μπουζούκι. Δεν ξέρω, ναι. Γιατί δεν έχω ξαναδεί δηλαδή. Παίζεις με το αριστερόχειρας με δεξί μπουζούκι. Βασικά είμαι δεξιόχειρας και παίζω αριστερά μπουζούκι με δεξιόχειρο μπουζούκι. Με δεξιόχειρο μπουζούκι. Ναι. Γιατί το έκανες αυτό, για να μάθεις απέναντι από τον Αντώνη? Απλώς τον είδα τον αδερφό μου απέναντι και επειδή ήταν καθρέφτης, ας πούμε, τον είδα έτσι και επειδή δεν μπορούσαμε να αλλάξουμε τις χορδές γιατί λόγω Αντώνη πατέρα και έτσι, αναγκαστικά έμαθα έτσι. Αλλά κάποτε πρέπει να αλλάξω εγώ, να βάλω τη μουργάνα από πάνω. Όχι, τι, αφού έμαθες να μην το αλλάζεις, θα είσαι και ο μοναδικός μπουζούκης που παίζει έτσι. Δεν μπορεί να παίξει κανείς έτσι. Βασικά χάνω σε ταχύτητα και Δεν χρειάζεται ταχύτητα. Έτσι, να ξέρει τι λέει. Όχι, τώρα... Και ο Μάρκος εκεί πίσω δεν έπαιζε γρήγορα, αλλά αυτά που έπαιζε δεν τα παίζει κανένας. Κατάλαβες. Κάτσε όπως είσαι. Άστο να είναι γρήγορος εκείνος. Γεια, συνεχίσουμε λοιπόν. Ανατολή και χειμώνα Αθήνα. Και χειμώνα Αθήνα. Εν τω μεταξύ γίνονται και πιτσιρικάδες κάποια στιγμή. Ναι, εντάξει. Αφού ήταν κάθε βράδυ στο μαγαζί, παίζανε. Σιγά σιγά εξελιχθήκανε. Ναι. Από τότε εσύ συνεχίζεις κανονικά Αθήνα. Πότε γνωρίζεις τη Ρόζα στην Πάτρα και αυτούς? Πώς πας Πάτρα? Πριν από το 81, ξαναγυρνάμε πίσω τώρα. Ναι. Και το 73 ήταν νομίζω. Η οποία Ρόζα, τώρα συγγνώμη που θα το πω, το είχε και χαμένο τότε. Ελαφρώς, ναι. Το είχε ελαφρώς. Ναι. Ήθελε να με παντρέψει. Να σε παντρέψει ήθελε η Ρόζα? Ναι. Σε ένα παγκάκι καθόμαστε εκεί πέρα έξω από το χάραμα. Στην αυλία. Όχι. Σε ένα συναυλιακό χώρο εκεί πέρα στην Πάτρα. Και ήταν ο Αραπάκης, ήταν η Ρόζα, δεν θυμάμαι τώρα πολύ. Και καθίσαμε σε ένα παγκάκι και ήθελε να με παντρέψει πάλι. Η Ρόζα, Λέω, τι να με παντρέψει τώρα, μικρό παιδί. Να σου πω, ήταν τότε που παίξαμε 7 φορές την εισαγωγή και δεν έμπαινε? Ναι. Παίρνουμε λίγο αυτή την ιστορία. Ήταν ο Αραπάκης εκεί πέρα με το βιολί, η ορχήστρα όλοι. Παίζανε το χαρικλάκι, παίζανε 7 φορές. Και στο τέλος είπε η Ρόζα, τίποτα, δεν έμπαινε, τίποτα. Και στο τέλος είπε, τώρα θα σας πω το χαρικλάκι στα τουρκικά. Αφού είχαν παίξει 7 φορές την εισαγωγή, το χαρικλάκι στα τουρκικά.
Ήταν όμως εμπειρία να είσαι δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους. Βέβαια. Μεγάλη εμπειρία. Τεράστια. Γνώρισες εκεί τη Ρόζα και μετά στην Αθήνα γνωρίζεις Ρούκουνα, Κερομίτη. Το Κερομίτη και τον Παγιαντέρα και τον Καλφόπουλο το γνώρισε πάλι στην Πάτρα. Πάλι στην Πάτρα, Ναι. σε συναυλία. Ναι, σε ένα μαγαζί παίζανε εκεί πέρα, σε ένα υπόγειο. Εκεί τους γνώρισα. Με τον Λευτέρη το Χαψιάδη ήμασταν φίλοι. Τότε. Ναι, θυμάμαι, ήταν εδώ ο Καλαφάτης και είπε ότι είχατε γνωριστεί και παίζατε και ήταν και ο Καψιάδης που ήταν συλλέκτης κλπ. Ναι. Πόσο κάθεσαι στην Πάτρα, Γιώργη? Κάθισα 4 χρόνια, 5. Χειμώνα, καλοκαίρι εκεί? Ναι. Όχι, χειμώνα μόνο. Χειμώνα μόνο. Ναι. Καλοκαίρι Σκόπελο δεν. Και δεν γίνεται. Σκόπελο. καλή γυναίκα, να τη ζητάγω ένα φιλί και να μου δίνει 10. Να τη ζητάγω ένα φιλί και να μου δίνει 10. Δεν είδανε τα μάτια μου τέτοια καλή γυναίκα. Θυμήσου μια τον άντρα σου, θυμήσου με και εμένα. Δώσε τα ντρού σου δυο φιλιά, δώσε και εμένα ένα. Δώσε τα ντρού σου δυο φιλιά, δώσε και εμένα ένα. Θυμήσου μια τον άντρα σου, θυμήσου μια και εμένα. Το παγλαμά σου. Γεια σου πατέρα. Με λίγωσες απ' τα φιλιά μες στη θερμαγκαλιά σου και με κάνες και γυναίκα κλειδί για την καρδιά σου. Με κάνες και γυναίκα κλειδί για την καρδιά σου. Με λίγωσες απ' τα φιλιά μες στη θερμαγκαλιά σου. Ξεχάσω γύρεψα μα δίχως να μπορέσω. Γραμμένο το χειμήρα μου στα δίχτυα σου να πέσω. Γραμμένο το χειμήρα μου στα δίχτυα σου να πέσω. Θα σε ξεχάσω γύρεψα μα δίχως να μπορέσω.
μετά ανεβαίνεις Αθήνα. Ναι. Και πας ρεμπέτικη ιστορία. Ναι. Ήταν βέβαια για σένα τομή στην καριέρα σου, αυτή την πορεία σου στη μουσική. Ναι, το τομή ήταν το Μινόρε. Το Μινόρε, έτσι. Για πες μου για το Μινόρε, πώς προέκυψε αυτή η συμμετοχή σου? Όταν έκανα τον πρώτο μου δίσκο στο Μάτσα το 1979, ο οποίος ήρθε Σκόπελο να με ακούσει. Σπάτων, κάναμε ένα συμβόλαιο εκεί πέρα με την Ελευθερία Τρεβανιτάκη που κάνει τα σιγόντα μέσα. Πώς λέγονταν ο δίσκος? Ρεμπέτικα βράδια. Και φεύγω από την Αθήνα και πάω Σκόπελο. Χτυπάει το τηλέφωνο ο κύριος Μεσθενέος. Ο Φώτης, ο σχολεμένος. Ναι. Πήγε στην εταιρεία στο Μάτσα, λέει μια φωνή ρεμπέτικη θέλω και τέτοια. Και μου έκανε και ένα καλό Μάτσα τέλος πάντων. που μου πρότεινε την ιστορία αυτή. Και εκεί μένεις 2 χρόνια. 2 χρόνια στο Μινόρε. Όπου εκτός από τη δουλειά περνούσατε και καλά, έτσι. Τέλεια. Φυσικά πράγματα. Πίναμε δηλαδή κανονικά στο γύρισμα, πίναμε κανονικά, παίζαμε κανονικά. Γι' αυτό βγήκε και τόσο φυσικό και τόσο καλό, δηλαδή ανθρώπινο. Τέλεια, τέλεια ήταν. Εγώ είχα τύχει μια φορά στην ρεμπέτικη ιστορία που ήταν των Φώτων και είχε τη γιορτή του Μεσθενέως και μπήκα και ήταν κλεισμένο. Αλλά επειδή με βάλανε σε μια γωνίτσα εκεί και ήταν ένα απίστευτο γλέντι. Ναι, βέβαια. Ήταν ο Αντώνης ο Καφετζόπουλος, όλοι όσοι. Ο Καφετζόπουλος έκανε τη φωνή. Ο Καφετζόπουλος έκανε τη φωνή μου. Ναι. Ναι. Και το μόνο που πέρα από την ιστορία της τομής, τέλος πάντων, τον πρώτο χρόνο μου έδωσε ο Φώτης 100.000. Ήταν πολλά λεφτά, δεν ήταν? Με τόσα που κάναμε στούντια. Ήταν πολλή δουλειά. Πολλή δουλειά. Πάρα πολύ δουλειά. Ναι. Το δεύτερο Μινόρε, δεν πήρα φράγκο. Και τι πήρα? Τίποτα δεν πήρες δεύτερο Μινόρε? Όχι. Μου έδωσε ένα μικρόφωνο του Μάρκου, τα τριγωνικά εκείνα, τα κονικά, και πήρα και μια κιθάρα του θείου του Μεσθενέου, ο οποίος ήταν ο Δημήτρης Περδικόπουλος. Α, δεν το ξέρα. Βέβαια. Ο Περδικόπουλος από τα Φιλιατρά. Ο παλιός τραγουδιστής που ανέδειξε το Τζιτζάνι, τέλος πάντων, που τον έφερε. Ήταν θείος του Μεσθενέου. Ναι, και την έχω την κιθάρα. Εξού και αυτή η γνώση του Μεσθενέου για τα πράγματα. Ναι, βέβαια. Την έχω την κιθάρα σαν τα μάτια μου. Τώρα αυτό δεν ξέρω αν είναι πολύ ή λίγο, βέβαια. Το μικρόφωνο του Μάρκου και η κιθάρα του Περδικόπουλου. Πάρα πολύ. Είναι πολύ, έτσι. Είναι πολύ. Είναι πολύ. Μπράβο. Είναι προς πολύ μεγάλη τιμή σου που το βλέπεις έτσι. Βέβαια. Και οι φιλίες από το Μινόρε έχουν μείνει. Βέβαια. Τα πάντα. Τα παιδιά όλα ήταν διαμάντια και συνεχίζουν δηλαδή. Στο Μινόρε εμφανίστηκες κιόλας. Ναι. Δεν ήσουν μόνο δηλαδή. Είχα και ψευδόνυμο, ναι, είχα ρόλο. Είχες και ρόλο. Πώς εμφανόταν αυτό? Εντάξει, γουστάριζες. Ναι, εντάξει. Τα κάναμε φυσικά δηλαδή, δεν ήταν αισθημένα. Και στους δρόμους τώρα πονεμένος τριγυρνώ. Θα στο πω, σεβαστό, ξαναγύρισε στην αγκαλή μου παιχνιδιάρικο κουκλί. Στη φωλίτσα μας δώσ' μου το φιλί. Κουκλαγόησα, σαν σε γνώρισα, ήσουνα ένα κορίτσι φίνο. Αχ, μ' αρνήθηκες, δεν λυπήθηκες, και στο Μάριο το καπήλιο τα
Ηράκλη, στη φωλίτσα μας δώσ' μου το φιλί. Πριν τα γυρατιά έρθουν τα σκληρά και τη γνώμη σου μικρό να αλλάξεις, έλα να χαρείς τώρα που μπορείς. Φεύγουνε τα νιάτα, φως μου και διαβαίνουν. Θα στο πω, ξαναγύρισε, ξαναγύρισε. Μη με τυραγνάς, την αγάπη μη ξεχνάς. Μου ορκίζωσουνα πως θα μ' αγαπάς. Το Μινόρε τελειώνει 83. 83. Και το 83 φεύγεις και από τη ρεμπέτικη ιστορία ή πιο αργά? Το 83 φεύγω και από τη ρεμπέτικη ιστορία. Και από τα δύο. Ναι. Και από τα δύο. Και αποφασίζει ο Ξιντάρης να περιπλανηθεί μετά στα μαγαζιά. Ναι. Οι εμπειρίες. Εμπειρίες πολλές. Καλές, κάποιες. Δεν φτάνει μια εκπομπή να τις πούμε. Όχι, εμπειρίες λέω εκεί. Πού, στα μαγαζιά. Ναι, ναι. Πολύ καλές, εντάξει. Πώς ξέρεις τώρα τα μαγαζιά με τους συναδέλφους. Υπάρχουν και τα πάνω και τα κάτω. Εντάξει. Τότε συνεργάστηκες με ποιους, θυμάσαι? Στα μαγαζιά. Σε μικρούς χώρους δούλευες? Σε μικρούς χώρους, ναι. Και με το Σπόρο έχω συνεργαστεί. Με το Σπόρο? Ναι. Ναι. Ο Σπόρος τότε έπαιζε τετράχορδο ή τρίχορδο? Τετράχορδο. Τα γνωστό. Και το ηλεκτρικό. γιατί δεν παίζει τρίχορδο. Έπαιξε όμως μια χρονιά τρίχορδο. Εγώ τον πρόλαβα στον Τουζίνη. Μετά. Εντάξει, τώρα ήταν όλη μια παρέα. Ο Σπόρος ήταν μια άλλη κλίκα τέλος πάντων. Ναι. Καραμπεσίνης, Ποτοσίδης. Τον Ποτοσίδη τον γνώρισε? Ναι. Πηγαίνεις με ταβέρνα πάνω στη Λαμπρινή. Ναι. Πώς ήταν? Άσχετο τώρα που σε ρωτάω, αλλά επειδή εγώ θέλω να μάθω. Κατάλαβα. Ήσυχος άνθρωπος, εντάξει, μια χαρά ήταν. Τα μαλλιά τα γκρίζα. Ναι. Για πες μου, Γιώργη, και το 88 αποφασίζεις να γίνεις και επιχειρηματίας. Γιατί εδώ θα τα πούμε όλα. Όχι το 88, το 85 ήταν. Το 85 ήταν, συγγνώμη, το 85. Όπου ανοίγω ένα μαγαζί μεγάλο. Μεγάλο. Τα Λιβασιλέματα, το βάφτισε ο Σπόρος αυτό. Πού ήταν το μαγαζί αυτό? Η Πέτρου Ραλή Κηφισού, το πρώην Stop. Μάλιστα. Ναι. Λοιπόν, και είχα 17 άτομα ορχήστρα. Η Άτζελα Γκρέκα. Εγώ και ο Σπόρος. Ανθούλα Αλεξιθιώτου ήταν το όνομα της. Τότε είχαμε ανοίξει το μαγαζί, κάναμε γένεια, τέλος πάντων, το φτιάξαμε και στα εγγένεια γίνεται υποτίμηση της δραχμής. Την ίδια μέρα. Των εγγενείων? Ναι. Χαθήκαμε, καταστραφήκαμε, καθίσαμε στο μαγαζί 2 μήνες, δεν αντέχαμε. Και είπες αντίο σας? Και λέω στο συνέτερο, έλα να πάμε στην αστυνομία να σου κάνω ένα χαρτί ότι δεν θέλω τίποτα. Πάρ' τα όλα εσύ. Πάρ' τα όλα. Να απαλλαγώ εγώ. Και τέλος πάντων πήγα Σκόπελο, άφραγκος. Εκεί κατάλαβες βέβαια ότι είναι εντελώς διαφορετική η δουλειά του επιχειρηματία από το μουσικού, έτσι. Ναι. Άφραγκος. Και αποφάσισες να πας Σκόπελο μονίμως, Ναι. Πότε, το 80? Το 86 δηλαδή. Το 86. Και πάω να ανοίξω το μαγαζί. Εννοείς στην Ανατολή πια? Ναι. Και? Βουλοκαίρι. Κλειστό κι αυτό. Κλειστό κι αυτό. Αμάν τι έγινε, πήγα ρώτησα. Ήταν στο όνομά μου το όλο το ρεύμα από τα Λιβασιλέματα. Απλήρωτο τότε μεταξύ. Κατάλαβα. Και μου ήρθε στο λογαριασμό το δικό μου. Έφανε. Οπότε είπες ξανά οικοδομή Ξιντάρη, Ναι, έκτισα τον ΟΤΕ στη Σκόπελο.
Άδωνα. Χρόνια και ένα σπίτι δίπατο μες στα χέρια τα δικά σου από τη σκληρότητά σου πήγαμε περίπατο μες στα χέρια τα δικά σου από τη σκληρότητά σου πήγανε περίπατο. Πρώτο βροχή να υποφέρω πάντοτε το ριζικό μου το έχει. Σε σκέφτομαι κι απόψε κλεισμένο σε μια κόχη κι ακούω το μόνο
το αργό το πρώτο βροχή. Με καρδιά πάντα θλιμμένη, ώσπου να έρθει στα κρατώ η πόρτα μου κλεισμένη. Σε σκέφτομαι κι απόψε κλεισμένο σε μια κόχη κι ακούω το μονότονο τ' αργό το πρώτο βροχή. Πρώτο βροχή, πρώτο βροχή, πολλές για αγάπη μου είπανε, μα εγώ της είπα όχι. Μια συντροφιά μου έχω του τείχου το ρολόι, παλιά διαβάζω γράμματα κι ο στεναγμός με τρώει. Από την Ανατολή, τώρα το ξέρουν και οι μικροί εδώ, έχουν περάσει, μπορεί να πας στην Ανατολή, πάνε χώρια και φεύγουν μια παρέα. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό αυτού του μαγαζιού. Έτσι. Και δεν θεωρείται διαφήμιση, εγώ τα λέω γιατί έτσι είναι. Δηλαδή, όποιος μιλήσει, ας πούμε, την ώρα που παίζουμε, ο πελάτης, ο διπλανός θα το πει θα το πει stop. Καμιά φορά φωνάζω μέσα στην κουζίνα, γιατί φωνάζουν μέσα τα 5 άτομα και τα 200 δεν φωνάζουν. Και μπαίνεις μέσα και τους βγάζεις κατσάδα. Στην Ανατολή βέβαια ζητάνε και τραγούδια περίεργα, έτσι, ο κόσμος. Ξέρω, δηλαδή ξέρει ο κόσμος. Ξέρει. Έχει τύχει να μάθεις ότι κάποιοι ήρθαν επί τούτου για την Ανατολή? Συνέχεια, κάθε χρόνο. Είχα από απέναντι από την Εύβοια με τα ΚΑΕ και έρχονται να με ακούσουν και να φύγουν. Και να φύγουν. Ναι. Τι ώρα ξεκινάς στην Ανατολή? Ξεκινάμε 11 η ώρα. Να παίζετε. 11 η ώρα. Και από εκεί περνάνε και οι μουσικοί διάφοροι, όπως καταλαβαίνετε. Περνάνε βέβαια. Έτσι. Βέβαια στη Σκόπολη υπάρχουν και πολλοί μουσικοί και από άλλα μαγαζιά. Αυτό είναι το άλλο. Παίζουν πολλά παιδιά. Πολλά παιδιά. Ναι, βασικά η Σκόπολος είναι πιο ρεμπετοκατάσταση παρά, όπως είπατε πριν, ίσιο-κατάσταση, ας πούμε. Ναι. Και παίζουν και καλά. Δηλαδή είναι πολύ καλοί οι καλλιτέχνες ως προς το ρεμπέτικο πάντα. Έχουν γνώσεις, έτσι. Πολλές. Και μερικές φορές μαθαίνουμε, όχι μερικές φορές, μαθαίνουμε και από αυτούς, ας πούμε. Έρχονται πάνω στο μαγαζί και παίζουν ωραία τραγουδάκια και ρωτάμε μετά πού το βρήκατε αυτό, αν το έχεις. Και ουσιαστικά μαθαίνουμε και εμείς από αυτούς. Και αυτοί από εσάς όμως. Μην είστε μετριόφωνος, σαφώς και. Ακόμα. Ποιο έπαιζες πιτσιρικάς, ποιο τραγούδι? Πολύ σατράπικα μιλάς. Πολύ σατράπικα μιλάς, δεν θα μάθουν από σένα τώρα. Για πήγε, να σου πω, άμα βγεις έξω και ρωτήσεις 100 συνομήλικούς σου το πολύ σατράπικα μιλάς, άμα το ξέρουν 2, πολύ αμφιβάλλω. Δυστυχώς. Δεν υπάρχει. Δυστυχώς. Δύο. Αλήθεια. Έγινε ένα σκηνικό στο πανεπιστήμιο κάτω που σπουδάζω. Πιάσαμε συζήτηση με ένα φοιτητή μου και μου λέει: ακούω ρεμπέτικα. Α, ωραία, λέω, ένα συνάδελφος. Μου λέει, του λέω: τι ρεμπέτικα ακούς? Ακούω, λέει, Στράτο. Και εγώ έλεγα το Στράτο του Παγιουμιτζή. Ναι, το Και κατάλαβα. λέει: τη Στράτο του Διονυσίου. Χωρίς να θέλω να πω βέβαια. Κατάλαβα, ναι. Αλλά. Δεν είναι ρεμπέτικα. Ακούει, λέει, και κάτι άλλο στο πάνω καλλιτέχνη, τώρα να μην ονομάσω. Και κατάλαβα ότι είναι τεράστια διαφορά τώρα αυτά που έχω ακούσει εγώ και όλοι του συναφείου με τους υπόλοιπους. Δεν μου λες, Αντώνη, εσύ πιστεύεις ότι το ότι οι συνομήλικοί σου δεν ξέρουν, όχι πολλά, δεν ξέρουν σχεδόν τίποτα
για το ρεμπέτικο, για το λαϊκό, γιατί και το ρεμπέτικο λαϊκό είναι, έτσι. Φταίει ότι δεν ακούσαν σπίτι τους ή ότι φταίνε και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γιατί αυτά δεν παίζουν σε καμιά περίπτωση τίποτα. Κυρίως αυτό το πράγμα. Όταν ανοίγουμε μια τηλεόραση και βλέπουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ τα σημερινά τα τραγούδια που δεν έχουν να πούνε τίποτα, ουσιαστικά είναι εφήμερα τελείως, 2-3 μέρες, μήνες. Δηλαδή, άμα ρωτήσουμε έναν καινούριο τραγουδιστή ποιο ήταν το πρώτο σου τραγούδι, δεν θα ξέρει κανένας. Ενώ αυτά τα τραγούδια που ακούμε εμείς είναι διαχρονικά. Δηλαδή, είναι διαχρονικά τραγούδια και μιλάνε κλασικά. Κλασικά, έτσι έχουν μείνει. Και είναι δυστυχώς που δεν ακούγονται από νέα παιδιά αυτά τα τραγούδια. Εγώ πάντως με τον πατέρα σου που παρακολουθούμε περισσότερα χρόνια λόγω ηλικίας στην πορεία, εγώ είμαι αισιόδοξος, Γιώργη, γιατί πιστεύω ότι αρχίζει το πράγμα και του μπάρει, να το πω λαϊκά. Ναι, και εγώ αυτό το βλέπω. Από το 90 μέχρι το 2000 ήταν μεγάλη κοιλιά. Δηλαδή εκεί ήταν το χάος. Χάος. Τώρα αρχίζει πάλι, ναι. Και αρχίζει όμως με υγιή τρόπο. Δηλαδή βλέπω εδώ τους ψηρικάδες οι οποίοι παίζουν και ξέρω τι παίζουν. Βέβαια. Ενώ το 75 που γέμισε ο κόσμος κομπανίες παίζανε όλοι. Καλαμπορζές. Ναι. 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 Αντώνη Ξιντάρη από τη Σκόπελο. Και ασωτό και ότι τους καπνίζει. Μα δεν ευρέθηκε κανείς να με παρηγορήσει. Μα δεν ευρέθηκε κανείς να με παρηγορήσει. Είχα λεφτά και τα βαγά, τα έδωσα και πάνε. Οι φίλοι τώρα γίνανε φίλια για να με φάνε. Οι φίλοι τώρα γίνανε φίλια για να με φάνε. Ψεύτη δουλειά και απίστες και σταχτική κοινωνία.
σε κατάλαβα μου φέρνεις αηδία. Τώρα που σε κατάλαβα μου φέρνεις Ο πατέρας σας ήταν καλός δάσκαλος, αυστηρός. Καλός Αυστηρός. ήταν. Ήταν λίγο αυστηρός, εντάξει. Καλός ήταν. Καλός ήταν, εντάξει. Αυστηρός, Έριχνε κάτι ματιές όταν κάναμε κάτι λάθη. Καλά και τώρα, μην νομίζετε. Και τώρα, ας πούμε, όταν κάνει ο Αντώνης τίποτα, κανένα καλαμπορτζέρι. Ο Αντώνης, όχι εσύ, ο Αντώνης. Δυστυχώς εγώ τον παγλαμά στο μπουζούκι, στο μαγαζί που παίζουμε και Οπότε δεν μπορώ να δύσκολο. κάνω τίποτα. Ναι, δύσκολο. Αλλά όταν κάνει, ας πούμε, κανένα καλαμπόρτζικο ο Αντώνης, γυρνάει και το κοιτάει ο πατέρας με το βλέμμα εκείνο το Παναγία μου. Το καταλαβαίνεις από το νησί όταν κάνει. Ναι. Ναι. Τα κάνει επίτηδες, αλλά απλώς μερικές τις περισσότερες φορές βασικά τα κάνει για να γυρίσω εγώ να τον κοιτάξω ότι έκανε κοίτα, ξέρεις ότι έκανε καλαμπόρτζικα και τέτοια. Δεν μου λες καμιά φορά πως τον Αντώνη, μια που λες τώρα για τον Αντώνη να παίζει κάτι και να το κοιτάξεις να σου πω τι έπαιξες τώρα. Κάθε φορά. Βασικά, Παίζει συνεχώς και καλά δηλαδή. βασικά για μένα ο Αντώνης είναι δάσκαλος μου. Ναι. Είναι εντάξει. Δηλαδή, όσο ξέρει ο αδερφός μου για το ρεπέτικο, εντάξει, ξέρω εγώ τώρα το 50% αυτό που ξέρει ο Αντώνης, ας πούμε. Γιώργη, ο Αντώνης όταν παίζετε μαζί, θα δει και ο κόσμος που παίξαμε εδώ. Πώς τον βλέπεις? Τώρα είναι που δεν μπορεί να πεις για το παιδί σου εντάξει. αντικειμενικά, αλλά όσο μπορείς. Εντάξει, σε καλή πορεία είναι. Σε καλή πορεία. Ναι. Έχει δυνατότητες έτσι. Άρα πρώτα να πάρει το πτυχίο και μετά κάνει ό,τι θέλει. Μα το πτυχίο θα το πάρει, διότι αν δεν το πάρει το πτυχίο, δεν έχει δουλειά. Δύσκολη εμπορική. Ναι. Δύσκολη, Ναι. Και Αλλά είναι και ωραία. Και παλιά δύσκολα ήταν, στο λέω εγώ. Τέλος πάντων, άσχετο αυτό γιατί τέτοιο.
σπάσει. Γιατί θα αρχίσω πια κι εγώ τα ίδια να σου κάνω και στο κεφάλι σου θολούς μπέλαδες θα σου βάλω και στο κεφάλι σου πολλούς μπέλαδες θα σου βάλω. Για να ξαναγυρίσουμε, ρε Γιώργη, στα δικά μας τώρα. Τελειώνει αυτό το κόλπο, μπαίνει πλέον στον Τωρό η Ανατολή. Ναι. Και εσύ πια κατεβαίνεις στην Αθήνα, απολύτως επαγγελματικά. Ναι. Αλλά εξακολουθείς πάντα να υποστηρίζεις το ρεμπέτικο όπως το εννοούμε εμείς τραγούδι. Ναι. Δεν έκανες καμία έκπτωση ποτέ. Όχι. Ανακαλύπτεις όμως και κάποια, σαν το Πρωτοβρόχι, ας πούμε, που είναι καταπληκτικό τραγούδι. Και κάποια τραγούδια. Ναι, ναι. Αυτά είναι. Δηλαδή το Πρωτοβρόχι είναι ελαφρό. Ας το πούμε. Ναι. Αλλά είναι ωραίο τραγούδι. Είναι ωραίο τραγούδι. Πώς να το. Στράτος Καμενίδης. Έτσι. Όντως είναι πολύ ωραίο τραγούδι. Ξέρεις τι να σου πω. Και ένα σωρό άλλα δηλαδή. Εντάξει. Παλιά, όπως είπες και εσύ, είχες την άποψη ότι άμα δεν είναι Μάρκος, άμα δεν είναι πειραιώτικο, τελείωσε. Τώρα όμως όλοι αυτοί οι οποίοι αρχίζουν και το ψάχνουν πια το πράγμα πιο βαθιά, συνειδητοποιούν. Να, εγώ προχθές άκουσα ένα τραγούδι του Γιάννη Βέλα, Τη Μαχαιριά. Ένα απίστευτο, ένα καταπληκτικό τραγούδι. Ναι. Που το έγραψε ένας συνθέτης που έγραφε ελαφρά εντός εισαγωγικών για αυτά τα τραγούδια. Θέλω να σου πω ότι κάνει κακό να τα διαχωρίζουμε. Όχι, Άλλοι λένε μέχρι το 40, άλλοι μέχρι το 50. Το καλό τραγούδι είναι καλό τραγούδι. Είναι καλό τελείως. τραγούδι, έτσι. Ναι. Άλλωστε και ο Γούναρης ήταν λάτρης του ρεμπέτικου. Βέβαια. Και έπαιζε και τραγουδούσε. Έτσι. Εσύ έχεις αδυναμία στο Μάρκο. Ναι. Μάρκο Στράτο. Χατζηχρήστο. Χατζηχρήστος. Ναι. Χατζηχρήστος. Είναι. Και εμένα μου αρέσει. Ποιητής. Έγραψε λίγα, αλλά είναι όλα. Ναι. Είναι τραγούδια. Έτσι ακριβώς. Στη Σκόπελο, εγώ έχω τύχει και κάνατε και βραδιές. Γι' αυτό σας λέω ότι τελικά οι παρέες κάνουν τη διαφορά. Και μάλιστα τότε που κάνατε βραδιές, νομίζω δεν παίζανε μικροί, παίζανε άλλοι. Που κάνατε ένα αφιέρωμα στο Χατζηχρήστο. Εκεί οι Σκοπελίτες. Ναι. Ναι, ναι. Και υπήρχε και μια πολύ μεγάλη συμμετοχή. Τεράστια. Τεράστια συμμετοχή. Τεράστια. Σκέφτεσαι να βγάλεις ένα ζωντανό. Δεν ξέρω τώρα αν είναι. Θέμα συνθηκών, Ναι. Είναι θέμα συνθηκών. Αναλόγως. Ο Γιώργης Οξυντάρης έχει μια πορεία πίσω του αρκετά μεγάλη και βέβαια και μέλλον. Λες. Να είσαι σίγουρος. Εγώ στο λέω. Πώς βλέπεις τη συνύπαρξη. Τώρα εσείς είστε μια οικογένεια, έτσι. Ναι. Έχει τύχει να παίξει σε μαγαζιά. Είχα έρθει, δεν θυμάμαι πώς λέγονταν το μαγαζί εδώ κοντά στο Γαλάτσι που έπαιζες, που παίζαν και πιτσιρικάδες. Στο διπλόχορδο. Στο διπλόχορδο. Πώς τη βλέπεις αυτή τη συνύπαρξη. Με τους πιτσιρικάδες. Ναι. Υγιή. Υγιή, έτσι. Βέβαια. Το ψάχνουνε. Το ψάχνουνε, ναι. Δηλαδή. Είναι σεβαστικοί που λένε Σκόπελο. Σεβαστικοί. Ναι. Εντάξει, στα 10 άτομα, ας πούμε, θα βρεθεί και ένα σας να πει έλα μου, εντάξει τώρα. Σιγά τι λέτε. Ναι. Με γέρασε η ξενιτιά και λιώνει τη ζωή μου. Δεν την αντέχω, μάνα μου, θύρετε το κορμί μου.
γλιστρήσω. Η ξενιτιά έχει καημούς, τα πιο πολλά φαρμάκια, διώχνει παιδάκια απ' τη ζωή, τελειώνει τα κορμάκια. Διώχνει παιδάκια απ' τη ζωή και λιώνει τα κορμάκια. Μα μια γυναίκα αγάπησα εδώ στα ξένα πούμε, θα την πάρω μάνα μου κι οι τρεις μαζί να ζούμε. Θα την πάρω μάνα μου κι οι τρεις μαζί να ζούμε.
Στο Απτάλικο το είσαι τώρα εσύ, έτσι. Στο Απτάλικο, ναι. Στο Απτάλικο είσαι. Και στην Κλιματαριά την Κυριακή. Στην Κλιματαριά την Κυριακή. Ο κόσμος, επειδή στο Απτάλικο έχω έρθει, έρχονται νέοι. Ναι. Και νέοι. Ναι, και νέοι. Και μάλιστα όσο περνάνε τα χρόνια έρχονται όλο και περισσότεροι νέοι. Έτσι. Και έρχονται και περισσότεροι νέοι που ξέρουν. Δεν έρχονται νέοι. Άσχετοι. Ναι, ξέρω. Πιάνουμε συζήτηση με τα παιδιά, έρχονται και από άλλες. Από επαρχία τέλος πάντων. Να ακούσουνε. Σου ζητάνε τραγούδια. Να με. Τους λέω κι εγώ, τους κεντάω κιόλας. Τι θέλετε να σας πω. Επιτοπίσαμε, ξέρεις τώρα τι λένε, ας πούμε. Ναι. Θα πίνω και μεθό και... Εντάξει, και αυτά ξέρεις γιατί ήταν. Γιατί αυτά παίξαν τα ραδιόφωνα και τηλεοράσεις. Ναι. Αλλιώς θα παίζανε άλλα. Λοιπόν, αλλά από εκεί και πέρα θα παίξεις και τα γνωστά που θέλουν να στιχοτραγουδήσει ο κόσμος. Θα βάζεις και σπίνα 2 τραγούδια που δεν τα ξέρει. Υπάρχουν πολλά κατά τη γνώμη σου που πρέπει να μάθουν. Πάρα πολλά. Χιλιάδες. Αλλά αυτά τα τραγούδια είναι λίγο βαρετά για τον κόσμο που δεν ξέρει το ρεμπέτικο. Γι' αυτό βάζεις κάποιους φίνισες. Έτσι, μπράβο. Αυτό γίνεται στο τέλος του προγράμματος που θα μείνουν οι λίγοι που θέλουν να ακούσουν. Είναι κεφωμένοι. Εντάξει, εκλεκτοί. Εκεί λες, ας πούμε, περισσότερα άγνωστα. Για αυτούς δηλαδή. Τραγούδια. Ναι. απελπίσια μου και ο πόνος της καρδιάς με ρίξε η απελπίσια μου και ο πόνος της καρδιάς. Θάλασσα μου γκρίζει και τα κύματα βοκούν, μόνο οι σκέψεις μου για σένα στη ζωή με συγκρατούν. Μόνο οι σκέψεις μου για σένα στη ζωή με συγκρατούν.
βράχια να ρηχτώ. Δίλημμα είναι να ζήσω, στα βράχια να ρηχτώ. Εγώ θυμάμαι τι μου έχεις πει, κατάλαβες, γιατί σου λέω κάποτε θα βρεθούμε και θα μου τα πεις. Ότι από τον Αμανέ φαίνεται ο τραγουδιστής. Ναι, έτσι είναι. Γιατί είναι έτσι? Είναι το ταξίμι της φωνής. Το ταξίμι της φωνής. Βέβαια. Πρέπει να έχεις και λίγο γνώση πάνω στο είδος που τραγουδάς. Δηλαδή πάνω στο δρόμο. Δηλαδή αν είναι χιτζάζι, οσάκι. Και πρέπει να είσαι και φορτωμένος όμως συναισθηματικά εννοώ. Αλλιώς δεν μπορεί να πεις Αμανέ. Δεν μπορείς έτσι. Έτσι χαλαρά πάμε πούμε έναν Αμανέ. Πρέπει να το έχεις. Πρέπει να το... μου λέγει ο πατέρας ότι για να πεις Μανέ πρέπει να βγαίνει φωνή από τα δάχτυλα των ποδιών, ας πούμε, από κάτω. Να είσαι όλος μια φωνή. Έτσι. Και εκείνα τα φοβούμαι. Αχ, και εκείνα τα φοβούμαι. Να μη μας μαρτυρήσουνε. Την ώρα που αμάν αμάν
την ώρα που μιλούμε. Με τον Καλαφάτη έχετε γράψει ιστορία μαζί. Σας είδα προχθές ότι κάναμε μια εκπομπή για τους Μιλάνους και ήρθατε και εκεί. Α, ναι, ναι. Την έδειξε. Ήμασταν 7 χρόνια με τον Καλαφάτη μαζί. Κιθάρα μπουζούκι. Ναι. Σκόπελος. Να φανταστείς ότι μια κιθάρα και ένα μπουζούκι κλένταγε κάθε βράδυ όλο το μαγαζί, δηλαδή. Για την Ανατολή τώρα λες? Όχι, όχι, όχι. Αλλού. Στη Σκόπελο πας. Σκόπελο. Εγώ έχω έρθει μια φορά στη Σκόπελο πριν από 10 χρόνια. Πάμε στο μαγαζί και ρίχνει μια καταρακτώδη βροχή. Και καθόμαστε κάτω από τον τζίγκο, θα σταματήσει η βροχή. Και λέει ο πατέρας, μια που καθόμαστε, δεν πήραμε ένα κρασάκι. Ξεκινήσαμε κατά τις 10, πήρε και το μπουζούκι και τελειώσαμε 8 ώρα το πρωί. Είχαν στεγνώσει και οι βροχές και όλα. Κλασικά, ναι. Θέλω να σου πω δηλαδή ότι αυτό είναι τρόπο ζωής πια για σένα. Δεν είναι. Έτσι ακριβώς είναι. Να ξεκινήσουμε να πούμε τα τραγούδια μας κλπ. Όχι. Στους Μιλάνους πήγαινες, Ναι, είπαμε. Δούλευα. Έχω κάνει και ναυτικός. Και ναυτικός. Στο Κύκνος, ναι. Α, Βόλος. Βόλος Σποράδες, ναι. Και πήγαινε στους Και Μιλάνους. όταν διαγυκτερεύαμε εκεί πέρα, στους Μιλανέδος. Ήταν σχολείο. Απίστευτο σχολείο. Παίζοντας εδώ στην εκπομπή, που παίζετε, που παίξατε, μαζί με τα παιδιά. Σε έβλεπα έλαμπες, ήσουν τρισευτυχισμένος. Πού τώρα, που Ναι. εντάξει. Τώρα έχω και τα παιδιά μαζί μου. Είναι αλλιώς το συναίσθημα. Βέβαια, όταν είσαι μια. Δηλαδή μια σιγουριά, μια βάντα ή. Βέβαια. Και σιγουριά και αβάντα και τα πάντα όλα. Και μια δικαίωση βέβαια. Ναι. Όταν πας πίσω και παίζεις με αγλαμάκι, είναι δύο πιτσιρικάδες μπροστά, εκεί έπρεπε να τον δείτε, εσείς δεν βλέπετε. Ήταν πολύ χαρούμενος. Μου έκανε έτσι. Σένα ναι τσακπίνα, για σένα μαύρο μάτα μου ναζιάρα μου πομπίνα. Για σένα μαύρο μάτα μου ναζιάρα μου πομπίνα. Κάθε βραδάκι τραγουδό σκληρό καρδί τσακπίνα. μάτια σου, τα φρύδια σου κι αυτά σου τα χειλάκια με βάζουνε καθημερινό σε 1002 μεράκια. Με βάζουνε καθημερινό σε 1002 μεράκια. Τα μάτια σου, τα φρύδια σου κι αυτά σου τα χειλάκια. Μου λες πως δεν με θες γιατί με αλανιάρεις και μου χτυπάς κατά μούτρα πως πλούσιο θα πάρεις. Και μου χτυπάς κατά μούτρα πως πλούσιο θα πάρεις. Μα εσύ μου λες πως δεν με θες γιατί με αλανιάρεις. Κοροϊδό είσαι, μάθε το κοροϊδό με τα ούλα. Αφού πουλάς τέτοια καρδιά για πλούσια σακούλα. Αφού πουλάς τέτοια καρδιά για πλούσια
πλούσια σακούλα. Κορόιδο είσαι, μάθε το κορόιδο με τα ούλα. Κάνει μαλάνης, έχω εγώ τα πλούτη στην καρδιά μου. Και για παλάτια μέχρι θα έχω την αγκαλιά μου. Και για παλάτια μέχρι θα έχω την αγκαλιά μου. Κάνει μαλάνης, έχω εγώ τα πλούτη στην καρδιά μου. Γεια σου Θόδωρα. Γεια σας Αντώνα από Σκόπελο. Σας βοήθησε ότι ήσασταν στη Σκόπελο για να εξελιχθείτε τόσο πολύ, γιατί έχετε περισσότερο χρόνο ελεύθερο από ό,τι στην Αθήνα, λιγότερες. Δηλαδή έπαιξε σημαντικό ρόλο που καθίσαμε στο Σκόπελο και από άποψη μουσικής και από άποψη ελευθερίας. Ας πούμε, γιατί στη Σκόπελο ξέρει η μάνα μου που θα πάω, τι θα κάνω, ενώ στην Αθήνα εδώ είναι λίγο τα πράγματα λίγο... Στη συναυλία που γράψατε στο συντάκι αυτό που έβγαλε ο 958, το έβγαλε της Θεσσαλονίκης. Ναι. Παίζανε μικροί. Βέβαια. Εγώ έπαιζα μπαγλαμά, ο Θοδωρής τραγουδούσε. Εσύ κάνεις δεύτερο στον παπά σου. Ναι. Ναι. Και εσύ έπαιζες μπαγλαμά. Ναι. Αυτός ο δίσκος ακούστηκε. Ακούστηκε λίγο, ναι. Κάναμε μια παρουσίαση στη Θεσσαλονίκη και πάνω. Ήταν από τους δίσκους που έπρεπε να ακουστούν περισσότερο βέβαια, αλλά... Εντάξει. Πώς κρίνετε ότι τα μέσα, να πω τους μικρούς τώρα, γιατί είναι όλη τη μέρα μέσα στα πανεπιστήμια και έχουν εντρυφήσει το θέμα. Πώς κρίνετε ότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τι φταίει κατά τη γνώμη σας που δεν παίζουν λαϊκά και ρεμπέτικα? Τυχαίο δεν είναι. Ναι. Τυχαίο δεν είναι. Είναι εταιρείες. Εταιρείες που πρέπει να βγάλουν καινούργια τραγούδια συνέχεια, καινούργιοι τραγουδιστές. Και όλο αυτό το πράγμα για να ανακυκλώνεται εις βάρος, ναι, εις βάρος της του παράδοσης. Ναι, αλλά από την άλλη μεριά δεν είναι πολύ σημαντικό που αυτή η παράδοση υπάρχει. Υπάρχει, αλλά όταν ένα παιδί δεν προβάλλεται, ναι, δεν θα βγει, δεν έχει από πουθενά μια πηγή να πάρει αυτά τα τραγούδια. Τώρα εμείς που είχαμε τώρα... Είχατε την πηγή. Ναι, είχαμε την πηγή, όντως. Ναι, αλλά πολύ περισσότερα παιδιά πλέον στην ηλικία σας παίζουν από ό,τι παίζαν στην ηλικία του πατέρα σας. Λόγω του ίντερνετ πλέον. Αυτά είναι μέσα στο ίντερνετ, συλλογές. Τα βρίσκεις. Τα βρίσκεις πιο εύκολα τώρα από ό,τι τα έβρισκε ο πατέρας μου και τα παιδιά τώρα σε ένα κλικ μακριά. Το βρίσκεις, το κατεβάζεις και το έχεις. Τελείως. Γι' αυτό δηλαδή. Γνωστή από εδώ, από εκεί, άμα μας αρέσει κιόλας παραπάνω θα ψάξεις. Είναι αλήθεια αυτό που λένε, να απαντήσετε και οι δυο θέλω, ότι αν μάθετε ένα όργανο, αν μάθει κάποιος ένα όργανο, δεν νιώθει ποτέ μοναξιά. Για πες μας το Θοδωρή. Το μότο μας βασικά είναι όταν νευριάζουμε για κάτι, παίρνουμε το μπουζούκι και αρχίζουμε και παίζουμε μόνο και μόνο για να βγάζουμε τα νεύρα μας πάνω. Και αυτό είναι ένα καλό στοιχείο, ας πούμε. Γενικά, παίρνουμε το μπουζούκι, ο Αντώνης παίρνει το μπουζούκι και αρχίζει. Οπότε όταν ακούς τον Αντώνη καταλαβαίνεις ότι είναι νευριασμένος. Ναι, και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Δηλαδή, αν χωρίσει ο Αντώνης, ας πούμε, λέμε από την κοπέλα. Με την κοπελιά του, ναι. Θα παίξει αλλιώτικα. Παίζει, ας πούμε, τραγούδια του χωρισμού, ας πούμε. Α, ναι. Δεν μπορεί να κρυφτείς, Αντώνη. Δεν μπορεί να κρυφτείς με τίποτε. Δεν μπορεί να κρυφτείς με τίποτε. Το ίδιο ισχύει για το Θοδωρή, γιατί όλο το ίδιο ισχύει. Αλλά ο Θοδωρής έχει και τα ροκ τώρα. Παίζεις και κιθάρας, ηλεκτρική, ναι. Εντάξει, τώρα ούτως ή άλλως το ρεμπέτικο και το ροκ ψηλό στην ίδια περίοδο ήτανε, πιστεύω τώρα. Και εντάξει, έχουν και αυτά την γλύκα τους και είναι ωραία. Πιστεύεις ότι σε βοηθάει στο ρεμπέτικο άμα μελετάς και ροκ, δηλαδή βλέπεις κάτι παραπάνω? Βασικά τώρα βλέπω ότι ο Μάρκος είναι ροκ. Δηλαδή άνετα πάει μια ηλεκτρική κιθάρα δίπλα του. Και είναι πολλά τραγούδια του Μάρκου που είναι ροκ. Ας πούμε, ένα τραγούδι που λέει... Κοίτα το βλέμμα. Κοίτα το βλέμμα. Στα σίδερα με βάλανε για τα δικά σου μάτια. Είναι πολύ ροκ τραγούδι. Και όταν μερικές φορές το λέω στο μαγαζί, τα σπάω. Ναι. Ναι. Αντώνη, σ' αρέσει ο Θοδωρής έτσι όπως τα λέει? Αμέ. Εσύ πιστεύεις ότι στα σίδερα με βάλανε νερό? Ναι.
Και εσύ. Αλλά μέσω του Θοδωρή ανακάλυψα το μέσω του ροκ Θοδωρή. κομμάτι του τραγουδιού, ναι. Μέχρι τώρα πίστευες ότι είναι καθαρά. Ναι, εντάξει. Ένα τραγούδι. Δεν υπάρχουν δηλαδή κατά τη γνώμη σας διαχωριστικές γραμμές μεταξύ των ειδών της μουσικής? Όχι. Ναι. Όχι. Όχι. Δεν υπάρχουν. Γιώργη, όπως βλέπεις έδωσα το λόγο στους νέους, διότι... Καλά έκανες. Δεν γίνεται Αυτοί αλλιώς. πρέπει να μιλήσουν τώρα. Εντάξει. Κοίταξε, εμείς ό,τι είχαμε να πούμε το είπαμε. Τώρα του λέω κάτσε να πούνε και οι μικροί τα δικά τους. Αυτή είναι το μέλλον. Ναι, αλλά τώρα που παίξανε μαζί σου, δεν παίξατε ροκ. Παίξατε καθαρό αίμα, μάλλον. Έτσι και δεν νομίζω να καταπιεστήκατε. Σας άρεσε. Εννοείται. Από όλα έχει ο Μπαξές. Μα αν το κάναμε επειδή μας αρέσει, τότε δεν το βγάζαμε και σωστά. Ναι. Δηλαδή, αν δεν το ευχαριστείς αυτό που κάνεις. Άστο να πάει. Ναι. Δεν λέει. Δεν λέει. Λοιπόν, Γιώργη, να ευχηθώ πρώτα στους πιτσιρικάδες. Ναι. Σε περάσαν στο ύψος. Τώρα. Και οι τρεις μαζί κάνετε 6 μέτρα. Άμα σας προσθέσω. 2 μέτρα στο καθένας. 3 άντρες έχει η Ευγενία σπίτι. 3 άντρες, η κυρία συνήγορος. Να σας δώσετε χαιρετίσματα. Ναι. Λοιπόν, να σας ευχαριστώ πάρα πολύ να κοιτάξετε να τελειώσετε τη σχολή. Γιατί μπορεί να μάθετε και μέσα από τα οικονομικά ότι έχουν και κάποια άλλα πράγματα σχέση με το Μάρκο, με το ροκ. Να είστε σίγουροι γι' αυτό. Έτσι, να βρείτε και άλλες παραμέτρους που κρύβονται πίσω από τη μουσική. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ και να συνεχίσετε το έργο αυτό που κάνετε. Γιώργη, ευχαριστώ. Όποτε Γιατί είναι θες... πολύ λίγοι σταθμοί, τέλος πάντων. Τι λίγοι, ένας. Δεν υπάρχει. Ασχολείται με αυτό το θέμα. Γιώργη, ευχαριστώ πολύ. Θέλω με το που βγει το CD που ετοιμάζεις, το ζωντανό, να βρεθούμε να τα πούμε, να το παρουσιάσετε. Αμέ. Θα παίξετε και ζωντανά. Θα έχει ο κόσμος το CD. Θα ακούσει και εσάς τους τρεις να καταλάβει ότι όντως είναι ζωντανά και δεν είναι παραμυθένια. Έτσι. Είναι σκοπελίτικα. Σκοπελίτικα. Εντάξει. Να δώσετε χαιρετίσματα στη Σκόπελο. Θα έρθω το καλοκαίρι να τα πούμε. Να έρθετε, σας περιμένουμε. Φίλοι και φίλες, σήμερα είχαμε μαζί μας την οικογένεια Αξιντάρη. Τον Γιώργο, τον Αντώνη και τον Θοδωρή. Πιστεύω ότι καταλάβατε ότι η συζήτηση που κάναμε ήταν ειλικρινής, ήταν αληθινή και κυρίως είχε αγάπη για αυτό που παίζουν, το ρεμπέτικο, και που ο πατέρας τους το υπηρετεί 35 χρόνια και η μικρή όσα χρόνια είναι όταν τραγουδούσε. Πες ποιο τραγουδούσες? Το πολύ σατράπικα μιλάς. Πολύ σατράπικα μιλάς. Πολύ σατράπικα μιλήσαμε. Να είστε καλά, γεια σας. Να σου πω δυο κουβεντούλες όπου θέλω από καιρό. Να μου πεις αν είναι αλήθεια, γιατί έμαθα μικρή πως η μάνα σου με λέει αλανιάρη και μπεκρή. Πώς θα πάρεις τραπεζίτη ή κανένα εφοπλιστή. Τώρα βρε ο κάθε άντρας θα στο πει ορθακοφτά. Πες μου βρήκα πόσα δίνεις, θέλω σπίτι και λεφτά.
δεν θα μείνεις στο ράφι, ακού που σου λέω εγώ. Τα παντελόνια